στην αλυσίδα των σούπερ μάρκετ μας χρειαζόμαστε μεγάλες ποσότητες λαχανικών σε ημερήσια βάση. Αναγκαστικά αγοράζουμε από διαφορετικούς προμηθευτές και σε διαφορετικές ποσότητες και τιμές. Μπορούμε να επιτύχουμε βελτιστοποίηση του κόστους με ηλεκτρονικές δημοπρασίες? Σε αυτές τις περιπτώσεις αγορών χρησιμοποιούμε την Ολλανδική δημοπρασία, στην οποία οι τιμές αυξάνονται αυτόματα από το σύστημα με σταθερό βήμα και ανασυγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Εδώ οι τιμές ξεκινούν από ασύμφορα χαμηλή τιμή για τους συμμετέχοντες και αυξάνονται σταδιακά έως τις συνηθισμένες τιμές της αγοράς. Έτσι, ο κάθε διαγωνιζόμενος, όταν κρίνει ότι η τιμή έχει φτάσει στο επιθυμητό για εκείνον επίπεδο, υποβάλλει την προσφορά του, αναφέροντας μόνο την ποσότητα που επιθυμεί να προσφέρει με την τρέχουσα τιμή της δημοπρασίας. Αν η διαθέσιμη στο σύστημα ποσότητα επαρκεί, του κατακυρώνεται αμέσως και η ποσότητα αυτή αφαιρείται από τη διαπραγματεύσιμη ποσότητα. Η δημοπρασία συνεχίζεται μέχρι να απορροφηθεί όλη η ποσότητα ή να λήξει ο χρόνος της. Η διαδικασία αυτή οθεί τους προμηθευτές να υποβάλουν προσφορά νωρίτερα, με αποτέλεσμα να επιτυγχάνονται χαμηλότερες τιμές για τον αγοραστή. Αυτό εξηγείται από το γεγονός ότι δεν μπορούν να περιμένουν να δώσουν προσφορά σε υψηλότερη τιμή, διότι υπάρχει ο κίνδυνος να καλυφθεί η ζήτηση από χαμηλότερες προσφορές, με αποτέλεσμα να τους μείνει το εμπόρευμα αδιάθετο. Αν δε πρόκειται και για φρέσκα ή ευπαθή προϊόντα, αδιάθετο σημαίνει και πρακτικά άχρηστο, γιατί συνήθως δεν διατηρείται.